Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι ακριβώς πρέπει να παίξετε για να μπορείτε να συνοδεύσετε ένα κομμάτι που είναι γραμμένο σε ρυθμό αργό τεσάρι. 4 τέταρτα φυσικά, το λέει και το όνομά του. Βέβαια, δεν μπορούμε να καταλάβουμε ποιο ακριβώς τεσάρι είναι από την ονομασία του. Φυσικά τεσάρια υπάρχουν άπειρα, ωστόσο βάλτε στο μυαλό σας το ρυθμό από το κομμάτι που έχει τραγουδήσει η Νατάσα Θεοδωρίδου, το «Τώρα θα πονάς», ή από το κομμάτι που έχει τραγουδήσει η Άντζελα Δημητρίου, το «Ποια θυσία». Αυτό είναι το αργό τεσάρι που εννοώ και πάμε να το δούμε. Αυτό έχει τρεις διαφορετικές μορφές. Η μία είναι με αρπές, οι άλλες δύο είναι η μία απλή και η μία πιο εξεζητημένη. Πάμε να δούμε από ρε μινόρ. Ξεκινάμε με την νότα ρε και την πένα κάτω. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Αυτό το έχουμε ξαναδεί και σε κάποιον από τους προηγούμενους ρυθμούς. Είναι ίδιο με την μπαλάντα των 8 beat. Επομένως δεν θα το αναλύσω. Αν δεν το έχετε στο μυαλό σας μπορείτε να δείτε το βίντεο της μπαλάντας 8 beat. Τώρα, η συμπαγής μορφή του ρυθμού, η απλή, είναι η εξής. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Χτυπάμε μία στο μία στο ο και στο τρι δίνουμε μία πένα κάτω όλες τις χορδές. Άρα είναι 1, 2, 3, 4. Πάμε να τα ακούσουμε χωρίς μέτρημα. Αυτό είναι πάρα πολύ απλή μορφή του ρυθμού. Πάμε να δούμε κάτι λίγο πιο εξεζητημένο. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Λίγο πιο αργά. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Σε γρήγορο ρυθμό και χωρίς να μετράω είναι το εξής. Μπορεί να σας θυμίζει τσιφτετέλη, δεν είναι τσιφτετέλη. Όταν υπάρχουν και τα άλλα όργανα μέσα ακούγεται πάρα πολύ ωραίο τεσσαράκι και είναι εξαιρετικός ρυθμός. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!